Εκτός από τη μουσική, ποια άλλα ενδιαφέροντα έχεις? Μου αρέσει να ζωγραφίζω, μου αρέσει ο χορός. Και δεν ξέρω αν εντάσσεται σε αυτά, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ να ταξιδεύω. Είναι ενδιαφέρον το ταξίδι φυσικά. Κάνεις μαθήματα φωνητικής. Πόσο σημαντικά τα θεωρείς για έναν τραγουδιστή και για ποιο λόγο? Κάνω μαθήματα φωνητικής με την Αμαλία Βίνος και την ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα όσα έχει κάνει για μένα αυτή τη χρονιά. Τα θεωρώ σημαντικά. Θεωρώ ότι είναι απαραίτητα για να διατηρήσεις τη φωνή σου στα χρόνια, για να μπορέσεις να την ελέγχεις πιο εύκολα, να μπορείς να την ελέγχεις τη φωνή σου. Σε ένα τραγούδι, ποιο θεωρείς πιο σημαντικό, το στίχο ή τη μουσική? Ένα τραγούδι δεν μπορεί να υπάρξει αν δεν έχει και στίχο και μουσική, οπότε είναι και τα δύο το ίδιο σημαντικά. Θα μπορούσες ποτέ να ασχοληθείς με την πολιτική? Όχι. Να το δω. Ποτέ. Να το δω και να το πιστέψω. Εγώ και ο Βαρουφάκης. Nicole for president. Ποτέ. Θα ήθελες να επιδιώξεις μια καριέρα στο εξωτερικό περισσότερο από εδώ? Φυσικά. Θα μου πεις ποιος δεν θα το ήθελε, Βαγγέλη? Θα θεωρούσα τρελό το να απαντήσει κάποιος όχι σε αυτή την ερώτηση. Είναι 18 χρονών, 18 μισό και οι δύο. Και ένα χρόνο, και δεν θα θέλατε, βέβαια θα θέλατε. Και είναι και κατάλληλη εποχή, ο κατάλληλος καιρός. Αν προσπαθήσει κάποιος να προσπαθήσει μέχρι τα 23, νομίζω εκεί. Μετά με λιγάκι δύσκολα. Θέλω να ρωτήσω πώς είναι ένα χρόνο μετά το σχολείο, δηλαδή τελείωσε το σχολείο, και να στείλουμε και ένα μήνυμα στα παιδιά που τώρα αρχίζουν οι εξετάσεις. Είναι υπέροχα. Και όσοι δίνετε πανελλήνες, να σκεφτείτε ότι ο επόμενος χρόνος θα είναι υπέροχος. Και να ευχηθούμε καλή επιτυχία σε όλα τα παιδιά στις εξετάσεις. Να πάνε πολύ καλά, να πετύχουν τους στόχους τους. Της Νικόλ δεν της λείπει το σχολείο, σε σένα, Βαγγέλη? Εντάξει, στην αρχή όταν τελείωσα έλεγα, ξέρεις, τώρα μου λείπει η φίλη μου, γιατί... Εντάξει, τώρα η Νικόλ δεν το είπε ούτε μία φορά. Γιατί ο καθένας τώρα στη σχολή. Ούτε μία φορά δεν το είπε. Αλλά τώρα είναι, όντως, είναι πολύ ωραία όλα. Τέλεια. Νικόλ. Εγώ απ' την άλλη χάρηκα που χάθηκα με τα άτομα από το σχολείο. Ναι. Πάρα πολύ. Δεν είχε το περίμενα πάρα πολλά χρόνια. Μαυζόδες. Τι σου έκανε? Όχι, δεν είναι ότι μου έκαναν κάτι. Δεν είχα ιδιαίτερες σχέσεις μαζί τους. Έχεις όμως δύο φίλες από το σχολείο. Ναι, οι οποίες φυσικά μένουν ακόμα. Ενώ αν έχεις καλές σχέσεις με κάποιον και θες να τις κρατήσεις, μπορείς να τις κρατήσεις. Φυσικά. Και δοκιμάζονται στον χρόνο, ό,τι αξίζει μένει. Αλλά τώρα όταν έχουν πάει σχολές τους τώρα σε νησιά... Ό,τι αξίζει μένει. Όπου υπάρχει αγάπη... Μια φίλη μου έχει περάσει την Κομοτηνή, τη βλέπω όταν έρχεται. Όπου υπάρχει αγάπη, Βαγγέλη μου. Έτσι, βασικά η αγάπη. Η αγάπη μπορεί και όλα τα αλλάζει. Η αγάπη γυρίζει τη γη. Με αντιγράφεις. Ναι, κόπη. Πού το διάβασα αυτό, Βαγγέλη? Ναι, της Βίκης. Τραγούδησες. Πολύ ωραίο στίχος, μπράβο Βίκη. Πολύ ωραία μουσική, Βαγγέλη μου. Όχι μόνο το Love O'Clock, όλα τα άλλα που έχουμε γράψει και έρχονται. Ποια είναι η αγαπημένη σου φωνή και το αγαπημένο σου τραγούδι? Έχεις κάποιο, Νικόλ? Αγαπημένο τραγούδι δεν έχω, είναι πάρα πολλά. Αγαπημένη μου... Ναι. Αυτό ακριβώς. Αγαπημένη μου φωνή είναι ο Ed Sheeran, όπως είπα και πριν. Μου αρέσει πάρα πολύ και ο Bruno Mars φυσικά. Και από γυναίκες η Jessie J. Πολύ ωραίες φωνές, ιδιαίτερες. Τραγούδι, μπορώ να πω ότι από τα αγαπημένα μου σίγουρα είναι το Photograph. Ναι, το καινούριο. Η Νικόλ έχει μια τάση πάντα να ακούει τα πιο καινούρια. Χαίρομαι, το έχεις πάρει από μένα. Ναι, κρατώντας και κάποια παλιά φυσικά. Ναι, πάντα. Θεωρείς ότι η ομορφιά βοηθάει στο επάγγελμά σας αυτό ή αποτελεί πολλές φορές και λόγω αμφισβήτησης? Κακώς, θεωρώ ότι μετράει. Κακώς θεωρείς ότι μετράει. Θα θέλεις να είναι μόνο η φωνή? Ναι. Στο χώρο όμως που διάλεξες εσύ να κινηθείς, αν δεν κάνω λάθος, το πιο ποιοτικό τραγούδι, θεωρώ ότι μετράει λιγότερο, σωστά? Ναι, σίγουρα. Κυρίως στην pop θεωρώ ότι μετράει η εμφάνιση. Κακώς. Ναι, κακώς. Αλλά εντάξει. Εσύ τι νομίζεις, Βαγγέλη, γι' αυτό? Μήπως έχεις άλλη άποψη? Δεν αγγίζει μόνο η ομορφιά. Αγγίζει και η ψυχή μέσα σου. Ναι, αλλά τα πράγματα, ξέρεις, εδώ στην Ελλάδα κυρίως έχουν να κάνουν με την εξωτερική εμφάνιση. Εντάξει, τώρα άμα γράφεις ωραία μουσική, αρέσει τον κόσμο και αυτό που έχεις μέσα σου το περιγράφει απόλυτα και είναι κάτι μοναδικό, πιστεύω πέρα από την εμφάνιση θα αρέσει. Ναι, και θα στηρίξει ο κόσμος.
Νικόλ, πόσο σε βοήθησε το γεγονός ότι η μητέρα σου ανήκει στο χώρο που επέλεξες να εργαστείς? Σίγουρα βοηθάει πάρα πολύ. Γιατί με στηρίζεις με πάρα πολλούς τρόπους και από πάρα πολλές πλευρές. Αισθάνεσαι ασφάλεια. Ναι. Παρ' όλα αυτά, θεωρείς ότι εσύ ή κάποιος άλλος αντίστοιχα που έχει μια τέτοια βοήθεια μπορεί να κάνει κάποιος καριέρα μόνο με αυτό? Όχι, θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχει και ταλέντο. Πρέπει κάποιος... Δεν... Μόνο με το μέσο εισαγωγικά δεν μπορείς να πας κάπου. Και όλα αυτά αποδεικνύονται στην πορεία. Ναι. Γιατί δεν λάβατε μέρος, και οι δυο σας λέω, στο Voice ή σε κάποια άλλη τέτοια, σε κάποιο άλλο talent shows, και ποια είναι η άποψή σας για τα talent shows? Εντάξει, δεν έτυχε βασικά να δηλώσουμε, αλλά... Θα μπορούσες? Ναι, εξαρτάται τώρα πώς θα ήμουν βασικά. Εντάξει, είναι ωραίο που υπάρχουν τέτοια show και μπορείς να ξεκινήσεις να σε ακούσει ο κόσμος μέσα από αυτά. Όμως Εγώ θεωρώ ότι εξυπηρετούν τα συμφέροντα των καναλιών, οπότε δεν θα συμμετείχα ποτέ. εμπορικούς λόγους. Ναι, ναι. Για σένα ήταν λίγο πιο εύκολο επειδή μπορεί να έχεις εμένα, θα θεωρήσουν κάποιοι, Ναι, αλλά η φυσικά, αλήθεια εντάξει. είναι, και εγώ θα πω την άποψή μου, αν δεν την πούμε και τρεις, ότι τα πρόσωπα αυτά συνήθως καίγονται. Και πείτε μου ποιος εκτός, όχι ελαχίστων εξαιρέσεων, τη μία εξαίρεση του Νίκου Οικονομόπουλου, ποιος άλλος βγήκε μέσα από ένα τέτοιο talent show και έμεινε? Πάμε να ακούσουμε το τραγούδι. The Nice λοιπόν, Αβίτσι. Νικόλη, είσαι από τους καλλιτέχνες, μου έχεις πει και ξέρω προσωπικά ότι όπου εμφανίζεσαι σε εκπομπές, οπουδήποτε θέλεις να τραγουδάς live. Ναι. Γιατί? Το θεωρώ πιο αληθινό. Είναι πιο αληθινό. Και νομίζω κι εγώ ότι εκεί φαίνεται ο καλλιτέχνης. Εκεί φαίνεται. Στα σωστά του και στα λάθη του, η ψυχή του βγαίνει στο live και έτσι μπορείς και να αποδείξεις μερικά πράγματα. Δεν ξέρω αν θες να το αποδείξεις, αλλά υπάρχουν και κάποιες κατηγορίες. Τους φτιάχνουν, λέει, με μηχανήματα. Εσύ πώς τα εκλαμβάνεις αυτά? Παιδιά, έχω καταπιεί το autotune. Το παραδέχομαι. Η αλήθεια είναι ότι όλοι και οι σπουδαιότεροι τραγουδιστές βεβαίως φτιάχνονται, όχι φτιάχνουν τις φωνές τους με μηχανήματα. Πες μας εσύ, Βαγγέλη, που σε μουσική τεχνολογία δεν υπάρχει καμία ανεπεξέργαστη φωνή στη μίξη. Εννοείται όταν γίνεται η παραγωγή του κομματιού Δεν πρέπει να γίνει υπάρχει καμία φωνή. Αλλά στο live, παιδιά, όλα κρίνονται. Πάμε να ακούσουμε το Love O'Clock από την Νικόλ Σαραβάκου και το Βαγγέλη Κακουριώτη στην κιθάρα και στα vocals. My life
Μπράβο, παιδιά. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία, μπράβο. Today it's gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Backbeat, the word is on the street that the fire in your heart is out. I'm sure you've heard it all before, but you never really had a doubt. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. And all the roads we have to walk are winding, and all the lights that lit us there are blinding. There are many things that I would like to say to you, but I don't know how. Because maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my wonderwall. Today was gonna be the day that they'll never throw it back to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. And all the roads that lead to you, the winding, and all the lights that light the way you're blinding. There are many things that I would like to say to you, but I don't know how. I said maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my wonderwall. Hey, hey, guess maybe you're gonna be the one that saves me. Saves me. And after all, You're my wonderwall. Μπράβο, παιδιά. Τέλεια. Πολύ ωραία, σας ευχαριστούμε πολύ. Εμείς. ευχαριστούμε. Και κάπως έτσι φτάνουμε στο τέλος. Ελπίζουμε να περάσατε καλά. Περάσαμε. Εμείς περάσαμε φοβερά πάντως. Μία ευχή για το τέλος, Νικόλ. Εγώ εύχομαι υγεία σε όλους, γιατί αν έχουμε υγεία όλα τα άλλα γίνονται. Έτσι. Ένα ταξίδι 1.000 χιλιόμετρων αρχίζει με ένα βήμα, είπε ο Λάο Τσε. Και θέλω να σε ρωτήσω αν είσαι ευχαριστημένη από αυτό το πρώτο σου βήμα στη δισκογραφία. Δεν θα μπορούσα να είμαι πιο ευχαριστημένη. Τέλεια. Αμέ. Θέλεις να ευχαριστήσεις Καλή λοιπόν επιτυχία και καλή συνέχεια. Ευχαριστώ Πάντα πολύ. επιτυχίες. για άλλη μια φορά ευχαριστούμε λοιπόν το Βαγγέλη Κακουριώτη για την υπέροχη μουσική, το Χρήστο Σούμκα για την υπέροχη ενορχήστρωση, το Σέρι Φράνσις για την οπτικοποίηση. Και εννοείται αγάπη, χαμόγελα και πολλά φιλιά. Νικόλ, ο σοφός δεν κάθεται πάνω στους θησαυρούς. Τόσα περισσότερα δίνει στους άλλους, τόσα περισσότερα παίρνει. Ποια είναι η σημασία της γενεοδορίας? Θεωρώ ότι όταν δίνεις κάτι σε κάποιον είναι σαν να το παίρνεις 2 φορές. Και έτσι κάπως θα κλείσουμε. Σε ευχαριστώ πολύ που ήσουν κοντά.